Αγαπητοί συναγωνιστές, φίλες και φίλοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι. Σας καλωσορίζω εκ μέρους της Πολιτικής Γραμματείας στη διεθνή συνάντηση που διοργανώνει το ενιαίο Παλαϊκό Μέτωπο με θέμα το χρέος, το εθνικό νόμισμα και τη δημοκρατία. Η συνάντηση αυτή αποτελεί για μας, αλλά και για όσους παλεύουν ενάντια στη μνημονιακή κατοχή, στο ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, ένα ιδιαίτερα σημαντικό γεγονός. Όχι μόνο γιατί κατά τη διάρκεια της θα μας δοθεί η δυνατότητα να πλουτίσουμε τον αγώνα μας με την εμπειρία άλλων χωρών, όπου οι λαοί τους αντιμετωπίζουν ανάλογα προβλήματα και καταστάσεις, αλλά και γιατί μας δίνεται η δυνατότητα να γνωριστούμε μεταξύ μας και να αποκτήσουμε τις σχέσεις οικειότητας και συντονισμού στον κοινό αγώνα που δίνουν όλοι οι λαοί της Ευρωζώνης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης αλλά και ευρύτερα, εναντίον της χειρότερης απολυταρχίας που έχει γνωρίσει ο κόσμος από την εποχή του αρχαίου καθεστώτος που ανέτρεψε πρώτη η Μεγάλη Γαλλική Επανάσταση. Αυτό που συντελείται στην Ελλάδα είναι το ζωντανό παράδειγμα για τον τρόπο που μετεξελίσσεται η Ευρωζώνη και η Ευρωπαϊκή Ένωση σε ένα νέο υπερκρατικό μόρφωμα, την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία, όπως την αποκάλεσε ο ίδιος ο Μπαρόζο στην κατάσταση της Ένωσης πέρυσι το Σεπτέμβριο του 2012. Αυτό που συντελείται στην Ελλάδα δημιούργησε και συνεχίζει να δημιουργεί το νομικό και πολιτικό προηγούμενο για αυτή τη μετεξέλιξη. Το πρώτο πράγμα που φρόντισε η Ευρωζώνη με το που εκδηλώθηκε η κρίση χρέους στην Ελλάδα ήταν αφενός να απομονωθεί η χώρα και αφετέρου να της επιβάλλει ένα καθεστώς αποικιακής κατοχής που είναι πρωτοφανές στα ευρωπαϊκά χρονικά. Η Ελλάδα εξαναγκάστηκε από την πρώτη στιγμή να απεμπολίσει άνευ όρων και αμετάκλητα, όπως αναφέρουν αυτολεξί οι δανειακές συμβάσεις, την ασυλία που διαθέτει ως κράτος λόγω άσκησης εθνικής κυριαρχίας. Με τον τρόπο αυτό, οι δανειστές της Ευρωζώνης απέκτησαν το ελεύθερο να θέσουν ολόκληρη τη χώρα σε καθεστώς εκαθάρισης και εκποίησης. Ο ίδιος ο Έλληνας μετατράπηκε και επίσημα σε δουλοπάρικο του χρέους, πεών. Να παραιτηθεί. Αναγκάστηκε να παραιτηθεί από θεμελιώδη δικαιώματα στη δουλειά του, στο προϊόν της δουλειάς του, αλλά και στην ίδια τη ζωή του, προκειμένου να εξυπηρετηθεί ένα χρέος που είναι αδύνατο να εξυπηρετηθεί. Είναι η πρώτη φορά στην ιστορία από την εποχή της φεουδαρχίας που ένας ολόκληρος λαός, ένα ολόκληρο έθνος μετατρέπεται επίσημα σε πεών και το επιβάλλουν επίσημα καθεστώς πεωνίας, δηλαδή δουλοπαρικίας του χρέους. Όχι απλά στην πράξη, όπως κάνει δεκαετίες τώρα το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στη Λατινική Αμερική, την Αφρική και αλλού, αλλά επίσημα με την υπογραφή αποικιακών δανειακών συμβάσεων κατά απέτηση της ίδιας της Ευρωζώνης. Και όλα αυτά χάρη στο γεγονός ότι η Ελλάδα βρίσκεται στο ευρώ και έχει παραδώσει τα βασικά μέσα άσκησης δημοσιονομικής, νομισματικής και πιστωτικής πολιτικής. Βέβαια, οι δανειστές φρόντισαν να επιβληθούν δανειακές συμβάσεις στους Έλληνες, όπου η πεωνία, δηλαδή η δουλοπαρικία του χρέους, να εμφανίζεται ως προϊόν οικειοθελούς απέτησης της ίδιας της Ελλάδας, του ίδιου δηλαδή του ελληνικού λαού. Στο έγκλημα αυτό, οι δανειστές βρήκαν την αμέριστη συμπαράσταση ενός απόλυτα διεφθαρμένου, ξεπουλημένου και προδοτικού πολιτικού συστήματος που δεν δίστασε να προχωρήσει σε πραξισκόπημα, να καταλύσει κάθε έννοια συνταγματικής τάξης της χώρας, προκειμένου να εξυπηρετήσει τα συμφέροντα των πιο αρπακτικών κύκλων του ευρώ και των χρηματαγορών. Γι' αυτό και εμείς θεωρούμε ότι η Ελλάδα από τις 6 Μαΐου 2010 μέχρι σήμερα τελεί υποκατοχή. Αποικιακή κατοχή, με σκοπό τη μαζική εξόντωση του ελληνικού λαού και την αρπαγή του κοινωνικού και φυσικού πλούτου της χώρας από τους δανειστές της. Πολύ γρήγορα
είδαμε να καταφθάνουν και να εγκαθίστανται σε νευραλικές θέσεις του κρατικού μηχανισμού ξένοι επίτροποι. Πέρα από την Τρόικα, σήμερα καμιά πράξη του ελληνικού κράτους δεν μπορεί να προχωρήσει αν πρώτα δεν την εισηγηθούν ή δεν την εγκρίνουν οι ξένοι επίτροποι. Ακόμα και το σύστημα δικαιοσύνης έχει τεθεί υπό τη κυδαιμονία τους. Ακόμη και οι ένοπλες δυνάμεις, καθώς και το σύστημα άμυνας της χώρας. Ουσιαστικά το αυθύπαρκτο του ελληνικού κράτους έχει καταλυθεί. Με τη συνδρομή του εγχώριου πολιτικού συστήματος των σύγχρονων δοσιλόγων, των νεότερων Quisling, μέσα σε 3 χρόνια επιβλήθηκαν πάνω από 420 νόμοι κατά απέτηση των δανειστών και της Τρόικας. Περισσότερες από 27 πράξεις νομοθετικού περιεχομένου που έχουν περιεχόμενο ανάλογο με εκείνων των παλιών βασιλικών διαταγμάτων, καθώς και δεκάδες άλλες πράξεις του Υπουργικού Συμβουλίου με εντολή άνωθεν και έξωθεν. Δεν υπάρχει ζωτικός τομέας για τον ελληνικό λαό στην εργασία, στην κοινωνία και στην πολιτική που να μην έχει αλλάξει άρδιν σε βάρος του, καταλύοντας ακόμη και τα πιο θεμελιώδη δικαιώματά του. Μετά από όλα αυτά, ο ελληνικός λαός δεν διαθέτει πλέον σχεδόν κανένα κυριαρχικό δικαίωμα στη χώρα του. Δεν μπορεί να αποφασίσει αυτός για οτιδήποτε τον αφορά. Ακόμη και αυτό το δικαίωμα στην ιδιωτική ιδιοκτησία έχει πληγεί βάναυσα. Τα πάντα στη χώρα, τόσο ο δημόσιος όσο και ο ιδιωτικός πλούτος των Ελλήνων πολιτών, είναι πλέον στη διάθεση των δανειστών και του ευρωσυστήματος. Με τι αντάλλαγμα? Ο μέσος Έλληνας σήμερα είναι κατά πολύ πιο χρεωμένος από ό,τι πριν έλθει η Τρόικα. Δεν είναι μόνο το δημόσιο χρέος της χώρας συνεχίζει να καλπάζει. Η χώρα εξαναγκάστηκε να δανειστεί εκ νέου, κυρίως για την εξυπηρέτηση του δημόσιου χρέους την περίοδο 2010-2013, πάνω από 320 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή, περισσότερα από όσα ήταν το δημόσιο χρέος στις 31 Δεκάτου 2009, και παρόλα αυτά συνεχίζει να χρωστά πάνω από 325 δισεκατομμύρια ευρώ. Στο ιδιωτικό χρέος των Ελλήνων, που ξεπερνά τα 230 δισεκατομμύρια ευρώ, προσθέθηκαν στα 3 τελευταία χρόνια άλλα 45 δισεκατομμύρια ευρώ χρέος προς την εφορία, με μοναδικό σκοπό να υποθηκευτεί η ακίνητη και κινητή ιδιωτική περιουσία. Την ίδια ώρα, ο μέσος Έλληνας είδε 1 στους 4 να χάνει τη δουλειά του. Κάθε εργασιακό δικαίωμα να εξαλείφεται. Είδε τον 1 στους 3 να χάνει ακόμα και τη δυνατότητα ασφάλισης. Ενώ ο βασικός μισθός να μειώνεται τουλάχιστον κατά 40%. Είδε το καθεστώς γενικευμένης ανέχειας και ανεργίας να συνοδεύεται και από καθεστώς πλήρους ασυδοσίας, όπου ο εργαζόμενος είναι κυριολεκτικά έρμεο. Είδε τους 3 από τους 4 εργαζόμενους που έχουν ακόμη την πολυτέλεια να είναι σε δουλειά, είτε να αμείβονται εκβιαζόμενοι κάτω ακόμη και από αυτόν το μειωμένο βασικό μισθό, είτε να τους καθυστερούν δεδουλευμένα. Σήμερα, 3 στους 5 εργαζόμενους που διαθέτουν δουλειά έχει καθυστερημένα δεδουλευμένα τουλάχιστον 5 μηνών. Δηλαδή έχουν καθυστερήσει να τον πληρώνουν για κατά μέσον όρο 5 μήνες. Είδε ο μέσος Έλληνας να καταστρέφονται με μια μόνο κονδυλιά σχεδόν το σύνολο των αυτοαπασχολουμένων στην Ελλάδα, που ξεπερνούν το 32% της συνολικής απασχόλησης. Είδε τις μισές μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις να βάζουν λουκέτο, ενώ τις μεγάλες να ελεηλατούν τα ταμεία, τους εργαζόμενους και τους προμηθευτές τους, προκειμένου να φύγουν από την Ελλάδα είτε να περικόψουν δραστικά τις δραστηριότητές τους. Είδε το επίπεδο επενδύσεων στην ελληνική οικονομία να καταβαραθρώνεται από το 22% του ΑΕΠ που ήταν το 2009 στο 12% που είναι σήμερα,
μετατρέποντας την Ελλάδα σε χώρα με τη μεγαλύτερη αποεπένδυση παγκοσμίως. Είδε επίσης τη φτώχεια και την εξαθλίωση να διπλασιάζεται μέσα σε 2 χρόνια. Τη μετανάστευση προς το εξωτερικό, ιδιαίτερα των νέων Ελλήνων, να οργιάζει στα επίπεδα της δεκαετίας του 1960, όταν υπήρξε το μεγαλύτερο μεταναστευτικό κύμα που αντιμετώπισε ιστορικά η ελληνική κοινωνία. Είδε μέσα σε 2 χρόνια, το 2011-2012, να μειώνει το πληθυσμός της χώρας σε απόλυτους αριθμούς κατά 80.000, για πρώτη φορά από την εποχή του πολέμου. Μετά από όλα αυτά, έχει άδικο το 98% του ελληνικού πληθυσμού, που σύμφωνα με μετρήσεις περιμένει τα χειρότερα. Όχι. Έχει απόλυτο δίκιο αν επιμείνουμε στην ίδια κατεύθυνση. Εάν επιμείνουμε να παραμένουμε μέσα στο ευρώ, ειδικά τώρα που στη μεγάλη πορεία προς την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία, όπως που ανακοίνωσε ο πρώην μαοϊκός Μπαρόζο, έχει αφαιρεθεί από όλες τις χώρες το δικαίωμα σύνταξης και έγκρισης του κρατικού προπολογισμού τους. Ενώ η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει αποκτήσει και επίσημα καθεστώς υπερκυβέρνησης, με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να έχει στην αποκλειστικό της αρμοδιότητα όχι μόνο την εποπτεία, αλλά και τον έλεγχο του τραπεζικού συστήματος στην Ευρωζώνη και ευρύτερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για εμάς το δίλημμα είναι καθαρό. Είτε συμβιβάζεσαι με την υπάρχουσα κατάσταση και απλά διεκδικείς τρόπους να τη διαχειριστείς καλύτερα, με όλο και χειρότερα αποτελέσματα για το λαό, είτε την ανατρέπεις. Μέσος δρόμος δεν υπάρχει. Όσο περιμένουμε τον απομηχανής Θεό να μας γλιτώσει με κάποιο θαύμα, τόσο θα βιώνουμε την πιο απόλυτη καταστροφή. Όχι μόνο εμείς στην Ελλάδα, αλλά όλοι οι λαοί της Ευρωζώνης. Ρεαλιστική πρόταση είναι εκείνη που δεν αφήνει εκτεθειμένο το λαό και τη χώρα του στις σημερινές απειλές. Δεν επιτρέπει να βυθίζονται άλλο στην απελπισία και την απόγνωση, στην ανέχεια και τον αφανισμό. Το καθήκον μας είναι κατεξοχήν πατριωτικό, πρωτίστως εθνικο-απελευθερωτικό, απέναντι στο χειρότερο υπηρωτικό καθεστώς που επιβλήθηκε στους ευρωπαϊκούς λαούς μετά τον Χίτλερ. Μια άλλη Ευρώπη είναι όντως εφικτή. Η Ευρώπη όπου οι λαοί της θα είναι ελεύθεροι, κυρίαρχοι στις χώρες τους και νοικοκύριδες στον τόπο τους, όπου θα αποφασίζουν μονάχα αυτοί για το παρόν και το μέλλον τους. Μόνο μια τέτοια Ευρώπη ανεξάρτητων, αυτόνομων και εθνικά κυρίαρχων λαών μπορεί να μετατραπεί σε μια ήπειρο αληθινής ειρήνης, δημοκρατίας και συναδέλφωσης. Συναδέλφωση δεν μπορεί να υπάρξει εκεί όπου οι λαοί είναι δούλοι των αγορών, του τραπεζικού καρτέλ και των υπερεθνικών οργάνων της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Η καταπίεση φέρνει μόνο πολέμους. Πολέμους κατάκτησης, υποδούλωσης, και μπορεί να απαντηθεί μόνο με παλαϊκές εξεγέρσεις. Ένα είναι σίγουρο. Ο ελληνικός λαός δεν θα επιτρέψει τον αφανισμό του. Και απέχει μονάχα μια θριαλίδα. Μονάχα μια θριαλίδα από τη στιγμή που θα πάρει την τύχη του στα χέρια του. Και να είστε σίγουροι ότι είναι έτοιμος να συνδράμει με κάθε μέσο και τρόπο στον κοινό αγώνα όλων των λαών της Ευρώπης και όχι μόνο. Το ξανά κάνει ο ελληνικός λαός. Το έχει δώσει το παράδειγμα. Απέναντι στις χιτλερικές ορδές, πρώτος νικητής αυτός στάθηκε για τη δημοκρατία, την ελευθερία, την εθνική ανεξαρτησία. Παρόλες τις θυσίες που υπέστη, ξανά αυτός θα δώσει το παράδειγμα για όλους τους λαούς. Να είστε σίγουροι, το 2014 θα είναι η χρονιά του ελληνικού λαού. Χρονιά που θα μείνει ορόσημο
για τη δημοκρατία, την ελευθερία σε ολόκληρη την Ευρώπη, όπως ήταν και τότε 28 Οκτώβρη του 1940, όταν κλήθηκε ο ελληνικός λαός να πολεμήσει ενάντια στο φασίστα Εισβολέα. Πρώτος ενάντια στο φασίστα και να τον νικήσει. Και τώρα ενάντια στο νέο φασισμό, στο φασισμό των αγορών, θα δώσει και αυτός για πρώτος την πρώτη, αν θέλετε, νίκη των ευρωπαϊκών λαών. Ευχαριστώ πολύ.